Και ερχόμαστε εδώ μετά από τα πρώτα εκείνα που είπα, μου έτυχε κούκλος που είπαμε, τι να σου απαντήσω. Θεός, όταν μείναμε πρώτη φορά, κάναμε πρώτη φορά σεξ, ψάχναμε και τίποτα δεν βρίσκαμε, 3 εκατοστά. Τι να σου κάνω, είχες ατυχία και τηλεθεάτρια. Όσο για σένα φίλε που λες, χώρισα, με πλήγωσα, αλλά την αγαπάω, ακόμα θέλω να επικοινωνήσω μαζί της, αλλά διστάζω. Στον έρωτα δεν υπάρχει δισταγμός. Στον έρωτα παίρνει κανείς απόφαση, ρίχνει εισαγωγικά τα μούτρα του, γιατί είναι μια περίπτωση στην οποία δεν υπάρχουν μούτρα σε εισαγωγικά, όπως το λέει ο λαός, τα έχα ρίξει τα μούτρα σου. Ερωτικά δεν πιάνονται αυτά. Σε μερικά πράγματα μέχρι ένα όριο. Βέβαια, εγώ έχω πει εξαντλήστε όλα τα περιθώρια σε κάτι που γουστάρετε. Όσο περισσότερο αξίζετε και όσο περισσότερο έχετε μετά οποιαδήποτε αρνητική στάση, τόσο περισσότερο θα είστε εσείς ο νικητής. Και στο κάτω-κάτω μπορεί να κάνεις και πλάκα στα ιδιωτικά, προχωρώντας και κυνηγώντας κάτι πολύ και ας μην του αξίζει. Κυριολεκτικά να κάνεις πλάκα, δηλαδή να κάνεις μία τέτοιο τρόπο επαφής, τέτοιο στρίμωμα, στο πούμε έτσι, ο άλλος να τρελαίνεται τάχα πώς τον κυνηγάς και τελικά βέβαια να είναι αυτίσιμο και να είναι να το δείχνει πορεία μετά σαν κινήσεις. Λοιπόν, Ηλία, είμαι ερωτευμένος, άλλο μήνυμα, ενώ εγώ λέω που στέλνει τα μηνύματά σας. Στο σοκ κενό μήνυμα, γράφτε λέει ό,τι θέλετε, 19.000, ενώ στην επαφή μας είναι 90 11 40 41 51. Ηλία, είμαι ερωτευμένος με την νικάρισά μου, πες μου ένα τρόπο να της το πω. Μπάση μου, εψυχρώ, γι' αυτό λέμε ότι αυτή η εκπομπή δεν είναι τώρα λες και είμαστε, πρέπει να μιλάμε σαν βουτυρόπεδα, πρέπει να μιλάμε όπως είναι η πραγματικότητα, αν θέλουμε να ψάχνουμε μεταξύ μας το μυαλό μας και στο κάτω-κάτω να είναι κάποιες θέσεις. Λοιπόν, με την νικάρισα. Άμα πιες κάθε μήνα, με την νικάρισά μου. Η νικάρισα είναι αυτή που έχει το σπίτι ή όταν νικιάζεις. Α, την νικάρισα. Κοίταξε, εμείς κατά μήνα, εμείς τα έχω πάει γλιτώ στον νίκη. Πρέπει να τις κάνεις τέτοιο μπάσιμο που να μην φαίνεται πως πας να κάνεις κατάσταση για να γλιτώνεις τον νίκη. Η νικάρισα είναι αυτή που έχει το σπίτι, έτσι. Ή η νικάρισα είναι αυτή που μένει κάτω. Α, πρώτα δεν ξέρω αν είναι με την νικάρισά μου, άρα είναι άντρας αυτός μου στέλνει το μήνυμα. Λοιπόν, τίποτα. Υπάρχουν τρόποι και βέβαια δεν είναι όπως θα φερνώσουν σε μία άλλη οπουδήποτε αλλού, θα βρεθείς την νικάρισά σου. Και όσο πιο ακραίος είσαι με την έννοια των κινήσεων, τόσο πολύ θα δεις και τα αποτελέσματα γρήγορα ή όχι. Αν ενδιαφέρεται και το άλλο το πρόσωπο, θα σου ανταποδώσει. Αν όμως το πας λαού-λαού και κάθε μήνα, άμα τη δω και τη πω γεια σας τι κάνετε, κάθε τόσο δεν βγαίνει τίποτα. Ή κάνεις μπάσιμο και τρως τα μούτρα σου, ή κάνεις μπάσιμο και οι γυναίκες εκτιμάνε το θράσος. Όχι την αληθεία. Όχι το ψευτοθράσος και το κουτσαβίστικο και τέτοιο. Εννοώ το θράσος. Γουστάρεις μια γυναίκα, δεν υπάρχει πιο αυτό. Να της κάνεις μπάσιμο ό,τι γουστάρεις. Λοιπόν, Ηλία, θα το ξανασυζητήσουμε αυτό με τον ερωτευμένο, με την νικάρισα. Ας να προχωρήσουμε λίγο τώρα να δούμε τα άλλα. Λοιπόν, Ηλία, η καλύτερη δεκαετία είναι του 80. 6550 τέρμα Σούζα. Θα σας βάλω, λοιπόν, αφού προκαλείτε έτσι για ταινίες, θα σου βάλω σε λίγο, την έχω ξαναβάλει, αλλά μου τη ζητάνε όλοι. Θα δούμε σε λίγο, αφού λες δεκαετία του 80. Τις καλύτερες σκηνές εκείνη την φοβερή. Λοιπόν, είμαι ένας νέος 23 χρονών και αναζητάω μια κοπέλα μέχρι 35 χρονών. Παρακαλώ, πες το όποιος θέλει το τηλέφωνό μου, δώσ' το. Μην το γυρίσουμε εδώ πέρα και σε κουφέτα. Μην το γυρίσουμε σε πιάνουμε καμιά γκόμενα ή κανένα γκόμενο. Έχουμε μια επαφή την οποία μέσα από τον ρεαλισμό που δείχνουμε είναι μια κοινωνική με πάρα πολλά θέματα, πράγματι που να κλέβει ο κάθε ένας σε εμπειρίες ζωής, γιατί ακούμε και θα διαβάσουμε πολλά πράγματα. Και τηλέφωνα 90 11 90, όχι, μην σας μπερδεύω, 90 11 40 41 51. Σήμερα για όλους έχουμε δώρα ζευγάρια γυαλιά από Ταξιάρχη Στεργίου, πλατεία Αγίων Αργύρων. Όποιος επιλέξει και δεν θέλει γυαλιά, τους ζευγάρια γυαλιά εννοώ, τους έχω ένα ανεκτητικό καθρέφτη μπάνιου από Λακιώτη, το μεγάλο αυτό όνομα, το κορυφαίο όνομα, ήδη μπάνιου, ήδη τα πάντα εκεί, ό,τι χρειάζεται ένα σπίτι από το Λακιώτη. Λοιπόν, πάμε λοιπόν, καλησπέρα, καλή επιτυχία, Ηλία είσαι κούκλος, φιλάκια, Φρίντα, να είσαι καλά Φρίντα. Τώρα το κούκλος με ενδιαφέρει, τι λέμε, τι κάνουμε τον κόσμο, τι επαφή έχουμε. Άλλο, Ηλία καλησπέρα. Καλησπέρα, σε είχα δει στο Καφεδίο.
υπέροχο μαγαζί. Θέλω να μου πεις τη γνώμη σου για το γάμο. Είσαι υπέρ ή κατά? Θέλω να κάνω πρόταση γάμου στην αγαπημένη μου. Να το κάνω? Τώρα έχουμε πει ότι η παντριά είναι ο γουρούνις του Σαγκή. Παντρεύεσαι και ή σου βγαίνει γουρουνόπουλο καλό, ή σου βγαίνει με δόντια και σε δαγκώνει. Δεν έχω εμπειρία γάμου. Δεν είμαι κι εγώ μέσα σε αυτούς που φοβούνται το γάμο. Με την έννοια έτσι που έχουν γίνει σχέσεις σήμερα, παιδιά. Εμείς είμαστε λαμόγια οι άντρες. Οι γυναίκες έχουν γίνει πορνικά μόνο πέρα από τις 5 κυρίες 10, έτσι. Από τις 100 οι 90 είναι για πέταμα. Από τους άντρες οι 90 είναι για πέταμα. Και οι 10 τώρα ψάχνονται αν μπορούν να βρουν άκρη. Δεν έχεις εμπιστοσύνη. Βλέπεις τι παίζει το παιχνίδι με τις γυναίκες. Με τον πιο ωραίον, και η ματιά είναι να σε καρφώνει άλλη. Εμείς το χαιρόμαστε οι άντρες. Αλλά έτσι κάνουν πάλι οι άντρες, εμείς στις γυναίκες. Μόλις δούμε μπουτάκι, καρφωνόμαστε. Δεν έχεις εμπιστοσύνη. Δεν ξέρεις και καλά στη σχέση μέσα που δεν πάνε να την κάνει. Στο κάτω-κάτω κάνουν πως σκοτωνόμαστε, φωνάζουμε τα άγαστα ιδιωτικά μας. Και τι είναι να μας την κάνουμε? Αφού και εμείς μπορούμε να την κάνουμε, ανά πάσα στιγμή. Δεν λέει τίποτα εκεί. Όταν είσαι στο γάμο όμως, παιδιά, τα πράγματα είναι παράξενα. Ραγίζουν γυαλιά. Και από τη γυναίκα ραγίζει το γυαλί ουσιαστικά, ενώ από τον άντρα μπορεί να γυρίσει. Οι άντρες είναι μεγάλα παιδιά. Εγώ λατρεύω τις γυναίκες, αλλά πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Αυτό πιστεύουμε για τις γυναίκες. Πιστεύω πως οι γυναίκες, ο καλύτερος άντρας είναι η καλύτερη γυναίκα, είναι ο χειρότερος άντρας. Σε πολλά πράγματα. Αν θέλει να στείλει αδιάβαστο, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Στο γάμο λοιπόν, όταν την κάνει μια γυναίκα, αρχίζει πια άντε να τη μαζέψεις. Ενώ στη σχέση, λες και εσύ, να, έχω κι εγώ άλλες καταστάσεις και παίζω μαζί και γίνεται ένα κουφούζιο και είστε πολύ πρωταγωνιστείτε πάντοτε. Στο γάμο δεν μπορώ να σου πω αν πρέπει να της κάνεις πρόταση γάμου. Αν σου είναι καλό παιδί, μην την αφήνεις. Αλλά είναι και συμπτώσεις για το γάμο. Δεν θα πει δηλαδή να κάνεις πρόταση γάμου και να είναι όλα ένα ζευγάρι, μπορεί να μην έχει παντρευτεί και να είναι η συμπτώση να μπορεί να παντρευτεί ακόμη. Και να είναι άνθρωποι που έχουν παντρευτεί και όχι μόνο να έχουν μετανιώσει, να είναι πολύ επιπόλαιες οι κινήσεις το να γίνουν, να την κάνουμε να παντρευτούμε, να χάσει ο ένας τον άλλον. Και δεν κοιτάει αν γουστάρει βαθιά, αν θα σταθεί ο ένας τον άλλον κύριος, αν είναι ικανή να σου κάνει ένα παιδί, αν είναι ικανός να φέρει ευθύνη για ένα παιδί, αν σε στηρίζει σαν γυναίκα να είσαι σπίτι και να μην κοιτάς πώς θα φέρεις εσύ για να φάει και ο χαραμοφάης. Παιδιά, κακά τα ψέματα. Γι' αυτό όλοι αυτούς τους καιρούς δεν πατάμε καλά. Είμαστε όλοι ένα μεγάλο εγώ. Και αυτό το εγώ το πληρώνουμε και στα ιδιωτικά. Βλέπεις κάθε μία τι με νοιάζει πάντα αυτό τώρα. Έχω τη δουλειά μου, έχει πιάσει τον παπά από το δέντια. Κατάλαβες, είναι στη δουλειά της άλλη, έχει κάνει αφεντικό κυγκόμενο και νομίζει πως θα γίνει πάντα η ζωή έτσι, ενώ είναι ξεγελέτη και δεν είναι και το σώμα της. Και μια πόρνη μπορεί να είναι κανονικά, πραγματικά, πολύ πιο τίμια ότι κάνει αυτή τη δουλειά και τα παίρνει, μια ιερόδουλος, ενώ μία να την κάνει. Και έχουμε πετύχει όλοι στις δουλειές μας αυτά τα πράγματα. Και η άλλη νιώθει πως είναι μάγισσα κιόλας επειδή διοικεί κάπου, ας πούμε, ξέρω εγώ, επειδή είναι εγκόμενο. Δεν μου λέει τίποτα αυτό όμως. Δεν μου λέει. Αν πάρεις τη γυναίκα και την εξετάσεις γυμνή, σε εισαγωγικά, στην ψυχή, αυτή η οποία στέκεται έτσι, δεν πατάει καλά στα πόδια της. Δεν νιώθει καλά. Κάνει τάχα ότι κουνιέται μια γυναίκα. Έτσι. Όπως και εμείς οι άντρες. Όπου έχουμε συμβιβάσει γυναίκα, γιατί όλοι μας είμαστε πειραχτήρια να στριμώξουμε κάπου. Όπου είχαμε δύναμη και καταφέραμε ένα ερωτικό, δεν νιώθεις λίγο, άρε γαμώτο, αν δεν ήμουν αυτό, θα έκανα κατάσταση. Λοιπόν, καλημέρα. Πείτε μου τι να κάνω, ήμουν σε μία σχέση 5 έτη. Τώρα έχουμε ελεύθερη σχέση, όμως τον αγαπώ ακόμα πολύ. Πώς θα τον κάνω να το καταλάβει ότι θέλω να πάμε σοβαρά? Ελιάνα. Ελιάνα μου, 5 χρόνια είσαι. Τώρα τι ελεύθερη σχέση έχεις? Το χαλάσατε. Ήσουν 5 χρόνια και μου λες ελεύθερη σχέση? Στα 5 χρόνια δεν λέγεται ελεύθερη σχέση. Ή είναι μια συνήθεια και κάποιος από τους δύο παραμυθιάζει τον άλλον, ή εσύ δεν πιστεύεις και την κάνεις κι αλλού. Όταν μου λες ελεύθερη σχέση και 5 χρόνια, τι αγαπάς? Αν τον αγαπούσες και αν σε αγαπούσε, τα 5 χρόνια αυτά θα ήταν να λες: έχω μια σχέση 5 χρόνια, τι κάνω? Δεν σου το λέω επιθετικά. Είναι ο τρόπος σε μένα που μιλάω έτσι και πολλές φορές έχω παρεξηγηθεί. Το λέω με αγάπη, ότι μου λες, πείτε μου τι να κάνω, ήμουν σε μία σχέση 5 έτη. Τώρα έχουμε ελεύθερη σχέση. Μα 5 χρόνια και την έκανες ελεύθερη? Ή την έκανε αυτός, σε συμφέρει, ή συμφέρει για αρπαχτές?
που δεν εύχομαι να κάνετε αρπαχτές, αλλά αν κάνετε, τι ελεύθερη σχέση. Γιατί αν λέτε σε ελεύθερη σχέση, πάνε να πει αρπαχτή. Και κάτι άλλο. Δεν μπορεί να λες έχω μια σχέση, αλλά λες έχω μια σχέση, τον αγαπάω, με αγαπάει, αλλά πώς θα πάμε. Μπορεί να μην πας πραγματικά για σοβαρό ακόμη. Αυτό δεν θα πει πως δεν αγαπάει ένας τον άλλο, δεν εκτιμάει. Είναι σχέσεις που μέσα ένα μήνα παντρεύονται και είναι για πέταμα, και είναι και σχέσεις δεν έχουν παντρευτεί ποτέ, και είναι σε αυτή τη μορφή που δίνει ο ένας χαρά στον άλλον. Λοιπόν, χαμός τα μηνύματα. 90 11 40 41 51 και τα τηλέφωνα. Το ξέρω πως περιμένετε και γίνεται αυτό. Και εγώ ζητάω πάντα τις εταιρείες, γίνεται πιο γρήγορα για να βγαίνει κάποιος στον αέρα. Άλλος περιμένει και λέει, α, δεν μπορώ να βγω και δεν αποθαρρύνεται. Αυτά τα λέω πάντα ανοιχτά και πάντα για το καλό όλων μας, χωρίς να εννοώ τίποτα. Να βγαίνουν, γιατί και προχθές μου λέει, Ηλία, πήρα 3-4 προσπάθησα, έκανε τις προσπάθειες, βαρέθηκα. Έχετε δίκιο, γι' αυτό και εγώ δεν ανησυχώ όταν δεν έχω τηλέφωνα στον αέρα. Δεν με νοιάζει τίποτα. Λοιπόν, Ηλία, έχεις προσέξει τι απελπισία έχει πέσει στους νέους άντρες. Δεν μπορούμε να βρούμε γυναίκα. Αυτές είναι μόνες από επιλογή. Ενώ εμείς επειδή μας απορρίπτουν. Όχι, φίλε. Μην υποτιμάς τον εαυτό σου. Δεν ξέρω τα χαρακτηριστικά σου για να σου πω αν έχεις ένα συστατικό γράμμα σαν εμφάνιση. Αν μετράς σαν εμφάνιση και μετά φέρνεις κάποια πράγματα που είναι ικανά για μια γυναίκα, μην ανησυχείς αν σε απορρίψει. Μπορεί να σε απορρίψει μια βαρεμένη. Μην τσιμπάτε, έχω ξαναπεί πολλές φορές, παιδιά. Και στις γυναίκες. Εάν σκεφτείτε στη ζωή σας να σε έχει απορρίψει ένας άντρας, δεν θα πει πως αυτός ο άντρας ήταν καλύτερος από εσάς. Εάν σας έχει απορρίψει μια γυναίκα, δεν θα πει πως αυτή μέτρα για να έχει εσάς. Οι συμπτώσεις σε καταστάσεις, το μυαλό του αλουνού μπορεί να βάλεις μια γυναικάρα. Έχω δει κάτι ζευγάρια στον δρόμο που λέω: καλά, ναι, πώς την έχει. Αυτή η γυναικάρα πώς την έχει αυτό, το πεθαμένο σε όλα. Δηλαδή μπορεί να ξύνει τη μύτη του. Οδηγάει και ξύνει τη μύτη του και βάζει στο τιμόνι και έχει δίπλα γκομενάρα. Και λέω: καλά, η τρελή αυτή τον κάνει παρέα. Θα πεις μπορεί να είναι και αδερφή του. Εγώ το βλέπω ερωτικά όταν είναι κάποια ζευγάρια, ρε παιδί μου. Που έχω δει στοιχεία ζευγαριού τη πιάνει το ποδοχεράκι και μετά ξέρω εγώ κάνει κάτι τρελά πράγματα. Και λέω τώρα, σου αξίζει αυτός, ένας τέτοιος, ή μία γυναίκα ηλίδια. Μπορεί ένα ωραίος τύπος να πικραθεί για μία γυναίκα η οποία νομίζει πως μετράει και την έχει χάσει. Γι' αυτό, ξεκινώντας από εδώ, ανάλογα τι μυαλό έχει ο άλλος ή η άλλη, σας κατατάσσει. Άμα έχεις έναν που δεν ξέρει να κρίνει γυναίκες, μπορεί πιο ωραία γυναίκα να την πατήσει από έναν ηλίθιο. Ο πιο ωραίος άντρας μπορεί να την πατήσει από την πιο βλαμμένη γυναίκα. Μια αρπαγμένη, που να νομίζω ότι είναι ωραία μόνο. Ανάλογα το μυαλό που φέρνει ο άλλος, τα αποθυμένα που φέρνει ο άλλος και αν αξίζει κυριολεκτικά να του δώσετε αξία. Μην μετράτε μόνο την εμφάνιση. Μην μετράτε ότι σας έκανε δύο κολπάκια, γιατί πριν πάω σε επόμενα μηνύματα, μία γυναίκα τρελαίνεται αν την πιάσει, αν πιάσει ή καταλάβει ότι την κάνει ο δικός της. Ένας άντρας τρελαίνεται εισαγωγικά όταν, αυτό είναι πολύ λάθος μας όμως. Αν η αξία είναι να σου κάνει αλίμονό σου, μπορεί προς τιμή να χάσει τα πασχάλια σου, αλλά σαν ουσία να χαίρεσαι να απαλλαχθείς από μια τέτοια γυναίκα ή ένα τέτοιο άντρα. Και το λέω εγώ που δεν είμαι καθόλου άγιος. Το λέω όμως γιατί έτσι είναι η πραγματικότητα. Δεν μιλάμε δηλαδή τώρα, λες και μιλάμε πω τι άγια παιδιά, και εγώ στρατιωτικά μου υπήρξα τόσο κύριος. Σκατά. Έχω πικράνει, έχω κοροϊδέψει, ούτε ξέρετε γιατί. Αλλά ποια είναι η πραγματικότητα. Μην κολλάτε, μην χάνετε την αυτοπεποίθησή σας επειδή κάποιος αρπαγμένος δεν μπορεί να σας κρίνει εσάς. Όταν έχεις ένα οποίο είναι στον κόσμο του. Δεν πάει να είσαι γυναικάρα, πώς δεν θέλει να σε κρίνει αυτό. Και καλό παιδί να είσαι. Πού να σε κρίνει όταν δεν είναι τίποτα μορφιά αυτός. Ή το αντίθετο σε γυναίκα. Λοιπόν, όλες οι γυναίκες μοιάζουν με τα τραβέλια, γι' αυτό εκδίκηση, ο στραγγαλιστής τσιγκρού. Έλα, έλα τώρα, εντάξει τώρα. Αυτό είναι περίπτωση υπερβολικό. Δεν μοιάζουν με τραβεστή οι γυναίκες. Έχουμε θηλυκά με μην πω τίποτα. Μην λέτε τώρα οι άντρες, υποτιμά τον εαυτό σας. Όποιος λέει πως οι γυναίκες δεν έχουμε θηλυκά, οι Ελληνίδες ειδικά, έχουμε γυναικάρες. Χωρίς να υποτιμώ τις ξένες που είναι εδώ, αλλά έχετε δει κάτι κρύες και κάτι έργα που ξέρουμε, βλέπουμε και είναι κάτι ομορφιές, αλλά σε ένα στυλ. Εμείς έχουμε πολύ ταπεραμέντο. Και οι άντρες και οι γυναίκες. Όχι, μοιάζουμε τραβέλια. Το ότι έχουν γίνει κάτι αλυτάκια, στην τη βλέπεις τώρα και λες τώρα είναι γυναίκα, γκόμενα, είναι θηλυκό, ή είναι σε στυλ πάνω να χτυπήσει καμιά γυναίκα, ξέρω. Εντάξει. Ή από τα πολλά που έχει κάνει, βγάζει ένα τσαμπουκά και ένα τέτοιο, ας πούμε. Εκεί δεν τσιμπάς. Εκεί μπορεί να τη κάνει μπάσιμο, γιατί γουστάρει μια βραδιά, αλλά δεν τσιμπάς μια τέτοια γυναίκα.
Όχι όμως το στραγγαλιστή της Συγκρού. Λοιπόν, μου γράφει πριν η γυναίκα που εκείνος την έκανε ελεύθερη σχέση, πώς θα τον κάνω να καταλάβει ότι θέλω γάμο μαζί του. Αν την έκανε ελεύθερη σχέση και είχες 5 χρόνια, δεν το δέχομαι. Δεν σε θέλω να σε θεωρήσω πως είσαι ανίκανη. Μία γυναίκα η οποία είναι 5 χρόνια με έναν άντρα, μπορεί να εξεθοριάζει, μπορεί να κάνει, μην το μεταφέρει σε ελεύθερη. Άρα δεν έχει επιστροφή. Αφού ξεκινήσατε για καλό και για δύο, το κάνατε η ελεύθερη, θα το ξανακάνεις προς το καλό και θα ξαναγίνει ελεύθερη. Κάτι που γίνεται από κάποιον ή κάποια, πολλές φορές βέβαια, πολλές φορές, και εσείς αναρωτηθείτε, όταν έχετε κάνει κάτι, μαζεύεστε και μέσα από την αποτυχία σε αυτό που έχετε κάνει. Δηλαδή μπορεί να είναι ένα ζευγάρι και να την κάνει ο ένας. Και να νιώθεις μετά πιο αγαπημένο με το πρόσωπο που είσαι για τη μαλακία που έκανες κάπου αλλού. Αυτό είναι δεδομένο. Συμβαίνει και σε γυναίκα που λες, τι άλλαξε ρε παιδί μου. Πήγα να κάνω μια αρπαχτή και μου βγήκε μαλάκας. Είμαι ένας άντρας, πήγα να κάνω μια αρπαχτή, τι ηλίθεια, τι ήθελα σε κάτι δικό που έχω. Αυτό την πατάμε όλοι. Και κουτσά στραβά το έχουμε κάνει. Είναι άτιμο, αλλά το κάνουμε. Και να ξέρετε πως και οι δεσμοί που έχουμε, μπορεί να μας την κάνουν. Να την κάνουν και να νιώθουν τάχο ότι γυρίζουν και πιο ερωτευμένοι. Αυτό δεν λέει τίποτα το λίγο το πλησίασμα που κάνει και το, την αξία που βλέπει σε σένα, άντρα γυναίκα, μπροστά στο να το έχει να κάνει. Άμα έχει κάποιος να κάνει, είτε άντρας είτε γυναίκα, δεν μαζεύεται εύκολα. Μαζεύεται μόνο όταν το θέλει ο ίδιος. Δεν επηρεάζει ο άλλος. Δυστυχώς ποτέ, παιδιά. Όποτε είπε στον άλλο, μην κάνει και το κάνουμε. Και το κάνουμε αυτό. Εγώ προσωπικά και στα ιδιωτικά μου, μην κάνει και λέω μέσα μου κρυφά. Ρε, δεν είναι να κάνει να σε πιάσω. Άλλο τι λέμε και άλλο ποια είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή, λέμε μεν, δεν θέλουν να μας κάνουν, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε αμέσως και εμείς να τα αποδώσουμε, δεν το συζητάω, αλλά το λέμε και για το. Εντάξει ρε παιδί μου, στο κάτω-κάτω δείξει ένα ενδιαφέρον στο δεσμό, σε προσέχω. Γιατί πες την που κάνα τραπαχτή και θα πω στην άλλη να σου πω μου κάνει τίποτα. Πρέπει να κάνει ό,τι θέλει και να έρθω πια μέρα, θέλει να ξαναβρεθώ. Δεν μου λέει τίποτα. Γι' αυτό πρέπει να εκτιμάμε όταν ο άλλος μας λέει και μην το θυμούμε μας ζηλεύει. Γιατί το παραμύθι της ζήλειας είναι τρομερό, παιδιά. Έχω ξαναβεί. Γυναίκα που λέει με ζηλεύει ο δικός μου. Θέλει να την κάνει και στο λέει με άλλο τρόπο. Θέλει να ξεφύγει από αυτό που έχει και κάνει πως ζηλεύει. Άντρας πάλι ξέρεις πόσο με ζηλεύει η δικιά μου. Είναι επειδή λες αυτό το παραμύθι για να τσιμπήσει ο άλλος. Δεν υπάρχει. Το ενδιαφέρον, η ζήλια αποδεικνύεται όταν δεν δίνεις στον άλλον δικαιώματα. Κάνεις μια φορά μια μπλόφα, πιάνεις τον άλλο την εκείριος. Κάνεις άλλη μία, λες ότι είναι κυρία. Θα το κάνεις 5-10 φορές, 20, θα λες έλα ρε εσύ τώρα, είναι καλό παιδί. Όταν όμως πιάνεις και κάνεις καταστά και δεις ότι είναι, τι ζήλια να νομίζει ο άλλος ότι κάνεις. Φυσικά μετά τρελαίνεις γιατί, όχι, ας την κάνω κι εγώ, δεν κατάλαβες, πονηρή δηλαδή. Θα στην κάνω κι εγώ. Οπότε, έλα, εσύ κρυφά, ωραία. Έχω ψήλια, τι κάνεις, σου την κάνω κι εγώ και είμαστε ωραία. Λοιπόν, Ηλία, ο μεγάλος. Α, είναι, γεια σας. Α, είμαι. Όχι, ο εκείνος την έκανε ελεύθερη σχέση. Λοιπόν, Ηλιάνα μου, δεν μπορώ να σου πω τίποτα σε αυτό. Εύχομαι να την ξαναεπιστρέψει σε δυνατή σχέση ή βάλε κάποιους όρους. Πες του κι εγώ, λοιπόν, είμαι με αυτόν. Και κάνει το ένα παιχνίδι, τα είχαμε ένα μισθό παίζει ελεύθερο. Μόλις του πεις παρουσία άντρα, να δούμε αν μετράει. Αν δεν κάνει πως δεν καταλαβαίνει τίποτα, τότε τι να σου πω, εγώ δεν μου λέει τίποτα σαν δεσμός. Είμαι γκέι και γουστάρω τον ξάδελφό μου. Τι να κάνω, Ηλία μου. Τι να κάνω, γουστάρω τον ξάδελφό σου, κάνετε. Τι να σου κάνω εγώ. Είμαι γκέι και γουστάρω τον ξάδελφό μου. Λοιπόν, μηνύματα το έχετε ρίξει όλοι, ε. Υπάρχει και το 91-40-40. Α, γιατί είδα ένα άλλο τώρα. Α, είδα ένα άλλο το οποίο θα κάνω σχόλιο άλλο βράδυ για τα παιδιά που έπαθαν αυτά που κάηκαν τα αυτοκίνητα. Δεν πιάνομαι εγώ που καταστράφηκε. Ξεκαθαρίζω θέση μου, έτσι. Λοιπόν, πάει και εμένα το αυτοκίνητό μου, αλλά δεν πειράζει, αυτά είναι. Λοιπόν, είμαι γκέι, λοιπόν, γουστάρω τον ξαδερφό μου, τι να κάνω. Πάνω σε αυτό δεν μπορώ εγώ να σου δώσω μηνύματα και ούτε μπορώ να πω εδώ μηνύματα. Τα έχω πει εγώ και έχω λάβει τις θέσεις μου στα διάφορα πάνελ που έχω περάσει. Απλώς στο κρεβάτι ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Απλώς να μην ενοχλεί τους άλλους. Πρόσεξε όμως, αντιξάδελφος είναι. Μην την πέσει τον ξάδελφο και γίνει σούσουρο σε όλο το τέτοιο. Εδώ και συγγενείς κάνουμε λάθη και μπορεί να κάνει απουστεία και γίνεται ένα κομφούζιο μετά αν βγει στην επιφάνεια. Εξευτιλίστηκες, νόμο. Εντάξει. Λοιπόν, γεια σας, είμαι ένας καψούρης. Μ' αρέσει μια κοπέλα 4 χρόνια. Τα 2 πρώτα χρόνια έδειξε ενδιαφέρον. Τώρα με γράφει. Όταν λέμε ενδιαφέρον στο κρεβάτι ή έτσι.
Πρέπει να μου πεις τι έδειξε ενδιαφέρον. Κάνατε κρεβάτι, εκεί ολοκληρώνεται μια σχέση. Τα άλλα θα σου πω, θα βγούμε. Η γυναίκα ξέρετε ότι παίζει. Η γυναίκα είναι ικανή για να τον κρατάει έναν σε καταστάσεις και σε τέτοια. Μπορεί να του λέω επικαιρό, ξέρει κάτι, δεν μπορώ, πονάει ο τέτοιο, μπορεί τέτοιο μου. Έχω περίοδο, εκαυτό, πονάει στο πλάτη μου. Τώρα έπαθα αυτό, μου πάνε ο γιατρό, πάει μάνα, πάει κανένα εγχείρηση, πάει ένα τέτοιο και γίνεται ένα κομφούζιο για να παίξει. Οι γυναίκες αυτά είναι, εμείς είμαστε αγνοί. Πάμε γραμμή, παρακαλώ. Ναι. Καλησπέρα. Γεια σου, Ηλία μου. Καλησπέρα σου. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Μια χαρά, μια χαρά. Εδώ προσπαθούμε στην τρέλα. Ναι, έχεις δίκιο. Να επιβιώσουμε. Καλά λες. Όνομα? Σπύρος λέγομαι. Έλα, Σπύρο. Έχουμε ξαναμιλήσει. Mm-hmm. Πιο παλιά. Ωραία. Γεια Σπύρο μου. Από αυτά, τι, καμιά συμβουλή, κατάφερες τίποτα να ακούσεις ή όχι? Χαμήλωσε λίγο τηλεόραση. Εγώ έχω να δώσω μια συμβουλή. Ναι. Ότι πρέπει να επιστρέψουμε στη φύση πίσω. Ο άνθρωπος δηλαδή, και έχω καταλήξει, Λία, mm-hmm. ότι ό,τι πρόβλημα υπάρχει στον άνθρωπο έγκυται στο ότι έχει απομακρυνθεί από τη φύση και είναι μέσα σε μια παραφύση, σε ένα χρυσό κλουβί δηλαδή, mm-hmm. έχει γύρω του εκατομμύρια πράγματα, αλλά το βράδυ στο κρεβάτι του στριφογυρνάει σαν ταρνί, mm-hmm. γιατί έχει ένα τεράστιο κενό μέσα του. Όταν... Την άλλη μέρα ξυπνάει, καταναλώνει, κάνει, δείχνει, το βράδυ πάλι γυρνάει σαν ταρνί. Όταν θες να πεις δεν είσαι εδώ, δεν έχει υπάρχει κάτι που να... Σπύρο μου, ναι. Λίγο την ώρα σύρρο, Σπύρο, γίνεται χαμός. Ναι, ναι, ναι. Να σου πω, Σπύρο, εννοείστε ότι όταν δεν είσαι ιδιωτικά καλά... Μισό λεπτό να χαμηλώσω. Όταν δεν είσαι ιδιωτικά καλά με κάτι δικό σου, έτσι. Ναι, ναι. Βέβαια, ναι. Αλλά πρέπει, ρε Σπύρο, τη δική σου την καρδιά να έχεις μια... Με ένα διπλό βέλος που να είναι μια ίδια καρδιά. Δεν μπορείς να συμβαστείς και με την καρδιά στο κρεβάτι, συμβάζεσαι. Ναι, στην ναι, καρδιά σίγουρα. Το άτιμο δεν πουλεί την καρδιά. Σίγουρα, σίγουρα. Εγώ σου λέω ότι γυρνά στο κρεβάτι από τις αιμονές, τις διάφορες που έχεις. Δηλαδή, σου έχει δημιουργήσει όλο το σύστημα, όλη η κοινωνία. Mm-hmm. Με στην τρέλα δηλαδή ζει ο άνθρωπος. Αυτούς τους καιρούς έχεις δίκιο. Αυτούς τους καιρούς και δεν ξέρω τι, που πάει αυτή η κατάσταση. Πάει. Εγώ αυτή τη λύση έχω δώσει, ότι η φύση είναι η λύση. Ναι. Γιατί άμα καλοσκεφτείς, ο άνθρωπος από τότε που γεννήθηκε δίπλα στη φύση ήτανε. Σωστά. Τα τελευταία 50 χρόνια έχουμε εγκλωβιστεί σε αυτά τα τσιμέντα, σε αυτά τα πολυτελή κελιά. Mm-hmm. Και αναλογίσου τι σου λέω, δηλαδή ο άνθρωπος έχει μια ιστορία πάνω στον πλανήτη 500.000 χρόνια και τα τελευταία 80 χρόνια έχουμε μπει σε αυτό το... τρυπάκι με τη Μεγαλούπολη, με το τσιμέντο, με την αποστήρωση αυτή, ας πούμε. Σπύρο, δίνεις ένα μήνυμα πολύ πιο πλατιά από τα απλά, ναι. Και σε ευχαριστώ γιατί κάποια στιγμή, όπως λες, χτίζει και η γη θα γίνει τσιμεντάκι όλο, στο εγκλό τσιμέντο. Εκεί πάει. Έχει ήδη γίνει και έτσι. Πρέπει να την αγαπάμε. Πες μου κάτι, ένα και ζευγάρι γαλιά που στεγείο. Ένα τελευταίο μήνυμα. Mm-hmm. Οικολόγοι γεννιόμαστε, δεν είμαστε. Σωστό. Αυτό με τα κινήματα της οικολογίας είναι το μεγαλύτερο παραμύθι. Δηλαδή ο οικολόγος γεννιέσαι. Από μόνος σου κάποιες κινήσεις. Γιατί το παιδί στη μάνα του την αγαπάει εκ γενετής. Δεν την αγαπάει κατά τη διάρκεια της ζωής του. Mm-hmm. Αυτά φίλε μου. Σε ευχαριστώ καλή. Σπύρο μου, να είσαι καλά και έχουμε κρατήσει όνομα. Και θέλω να σου δίνω δώρα. Λοιπόν, Ηλία, καλησπέρα. Πήρα την προηγούμενη εβδομάδα να σου δώσω τις ευχές για καλοστεριωμένος και η κατάληξη ήταν. Όπα. Δεν το βγάζω αυτό εδώ, για να δω πού είναι τα μηνύματα αυτά. Γιατί τα έχω χάσει, παιδιά. Πώς θα τα φέρω πάνω. Καλά, είναι φοβερά μηνύματα, αλλά σε λίγο θα πάμε δωροθέτες. Πάμε, πάμε δωροθέτες. Είναι πάρα πολλά τα μηνύματα, θα τα διαβάσω σε λίγο. Δεν κρατάω κανένα που να μην τα διαβάζω. Όλα τα διαβάζω. Κάντε μου τη χάρη, επιστρέφουμε σε ελάχιστο χρόνο.